Χαίρετε. Να σας καλωσορίσω στο σημερινό workshop Instant, μια σημαντική πρωτοβουλία. Έχει να κάνει με τη δημιουργία, να κάνουμε αρχή με αυτό, με τη δημιουργία πλατφόρμας, μιας πρωτοποριακής πλατφόρμας, η οποία θα προσφέρει λύσεις για τις ανάγκες νευραλγικών τομέων υπηρεσιών για την Κύπρο, όπως είναι ο τουρισμός και η φιλοξενία, που αφορούν στις ανάγκες τελέχωσης, εκπαίδευσης και δραστηριοποίησης του προσωπικού. Είναι μια σημαντική ακριβώς πρωτοβουλία, η οποία οι υπογραφές μάλλον για αυτή την συμφωνία έπεσαν μεταξύ της Προύντζος and Προύντζος ΔΕΠΕ και του κράτους, και συγκεκριμένα του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας, για την υλοποίηση της πρότασης που κατατέθηκε από κοινοπραξία 10 κυβερνητικών και ιδιωτικών φορέων με στόχο τη δημιουργία πρωτοποριακής πλατφόρμας, η οποία θα προσφέρει λύσεις σε αυτούς τους τομείς για τις ανάγκες τελέχωσης, εκπαίδευσης και δραστηριοποίησης προσωπικού στους τομείς του τουρισμού και της φιλοξενίας. Και κάπου εδώ να σας ενημερώσω ότι η συζήτηση μας βιντεοσκοπείται για οποιαδήποτε ανάγκη προκύψει στο μέλλον που αφορά στο Instant. Το έργο φέρει την υποστήριξη, όπως είπαμε, τη στήριξη του Υφυπουργείου Τουρισμού Κύπρου, και η κοινοπραξία συμπεριλαμβάνει άλλο ένα σημαντικό στοιχείο, κυβερνητικούς και ιδιωτικούς φορείς, οι οποίοι έχουν την εμπειρία και τη γνώση για να εξυπηρετήσουν ακριβώς τις ανάγκες στον τομέα του τουρισμού και του ξενοδοχειακού προϊόντος της Κύπρου. Στην κοινοπραξία συμμετέχουν και διεθνώς αναγνωρισμένα εκπαιδευτικά ιδρύματα που θα στηρίξουν το έργο με την τεχνογνωσία τους στη διεξαγωγή της απαιτούμενης ακαδημαϊκής έρευνας στην Κύπρο και το εξωτερικό. Θα κάνουμε αρχή με τον Χαράλαμπο τον Προύντζο, επικεφαλής νομικών υπηρεσιών για την περιφέρεια Κεντρικής, Ανατολικής και Νοτιοανατολικής Ευρώπης και Κεντρικής Ασίας και διευθύνων συνέτερος στην Προύντζος εν Προύντζος ΔΕΠΕ. Ηγείται λοιπόν της προσπάθειας για υλοποίηση του έργου του Instant και συνέβαλε σημαντικά στην έναρξη της ιδέας και της καταχώρησης της πρότασης, αλλά και της σύστασης της κοινοπραξίας, για την οποία συζητάμε σήμερα. Θα πάμε να δώσω αμέσως τον λόγο στον κύριο Προύντζο. Κύριε Προύντζο, χαίρετε. Καλησπέρα, Θανάση, και καλησπέρα σε όσους είναι μαζί μας. Απολογίες για το μικρό τεχνικό πρόβλημα που είχαμε στην αρχή. Ελπίζω τώρα όλοι να μπορούν να παρακολουθήσουν κανονικά. Είναι μια πολύ ευχάριστη και σημαντική μέρα για μας, γιατί είναι η πρώτη μας επαφή με αυτούς για τους οποίους γίνεται το έργο, που είναι η ξενοδοχειακή βιομηχανία και οι υπόλοιποι συμμετέχοντες στο σημερινό workshop. Θα πούμε πρώτα λίγα λόγια για το Instant, για να εξηγήσουμε σε όλους τι είναι. Είναι ένα έργο που συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και την Κυπριακή Δημοκρατία μέσω του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας. Η πρόταση υποβλήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος Restart για την περίοδο 16 και 20, το οποίο προωθεί την έρευνα, τεχνολογία, ανάπτυξη και καινοτομία, και ο στόχος είναι να δημιουργηθούν προϊόντα τα οποία θα μπορούν να απευθυνθούν και σε αγορές εκτός της εγχώριας. Η πλατφόρμα αφορά τη δημιουργία πρωτοποριακής λύσης, η οποία θα προσφέρει λύσεις στις ανάγκες τελέχωσης, εκπαίδευσης και δραστηριοποίησης προσωπικού στον τομέα του τουρισμού και της φιλοξενίας, και ονομάζεται Instant από το Intelligent Platform for Providing Staffing and Training in the Hotel Industry. Σήμερα διανύουμε το 16ο μήνα του έργου και το έργο αναμένεται να ολοκληρωθεί τον Ιούλιο του 2023. Το που αποσκοπεί το έργο, πρώτα απ' όλα να εξηγήσουμε, αποσκοπεί ουσιαστικά στο να επιλύσουμε ή να βοηθήσουμε μάλλον στην επίλυση του προβλήματος τελέχωσης των ξενοδοχειακών μονάδων με εξειδικευμένο και καταρτισμένο προσωπικό. Ο στόχος είναι να βελτιωθεί η διαδικασία πρόσληψης ανθρώπινου δυναμικού στη ξενοδοχειακή βιομηχανία
και να προσφερθούν λύσεις στα εμπόδια που αποτρέπουν την αποδοτικότερη διαχείριση των ξενοδοχειακών μονάδων στην Κύπρο, να διευκολυνθούν οι ενδιαφερόμενοι να εξεύρουν εργασία στην Κύπρο, να διευκολυνθούν στη στέγαση, στη μετακόμιση στην Κύπρο και να βελτιώσουμε την ποιότητα, που είναι και το πιο σημαντικό, των προσφερόμενων υπηρεσιών, μειώνοντας δραστικά το κόστος της πρόσληψης, της κατάρτισης και της ένταξης του προσωπικού. Η πλατφόρμα απευθύνεται σε ξενοδόχους, γενικούς διευθυντές ξενοδοχείων, υπεύθυνους ανθρώπινου δυναμικού ξενοδοχειακών μονάδων, σε υφιστάμενο ξενοδοχειακό προσωπικό, αλλά και σε άτομα που ενεργά αναζητούν εργασία στην ξενοδοχειακή βιομηχανία. Οι πυλώνες της πλατφόρμας Instant είναι τρεις ουσιαστικά. Ο πρώτος πυλώνας αφορά την απασχόληση και την πρόσληψη, την οποία προσδοκούμε να κάνουμε ευκολότερη, πιο ευέλικτη, γρηγορότερη τη διαδικασία αυτή, που ξέρουμε ότι για όλους τους ξενοδόχους και τους εργοδοτούμενους είναι ένα δύσκολο ταξίδι, μια δύσκολη διαδικασία. Θέλουμε να την κάνουμε οικονομικότερη, ελαχιστοποιώντας το κόστος, και το πιο σημαντικό, θέλουμε να συγκεκριμενοποιήσουμε τις ανάγκες και τις απαιτήσεις κατάρτισης του προσωπικού. Άρα, για να δώσω ένα απλό παράδειγμα, εάν κάποιος εργάζεται σε ένα κορυφαίο εστιατόριο μιας ξενοδοχειακής μονάδας, δεν είναι ίδιες οι δεξιότητες που απαιτούνται για ένα pool bar ενός ξενοδοχείου χαμηλότερης δυναμικότητας ή χαμηλότερης αξιολόγησης. Άρα προσπαθούμε να συγκεκριμενοποιήσουμε τις ανάγκες και τις απαιτήσεις κατάρτισης του προσωπικού. Ο δεύτερος πυλώνας είναι η επαγγελματική κατάρτιση. Και μέσα από το learning space, από το χώρο εκμάθησης που θα υπάρχει μέσα στην ίδια την πλατφόρμα, θέλουμε να προσφέρουμε εξ αποστάσεως εκπαίδευση πριν καν έρθει ένας εργοδοτούμενος από το εξωτερικό ή πριν καν εργοδοτηθεί, ενταχθεί στον τομέα εργοδότησης του, προκειμένου να υπάρξει επαγγελματική κατάρτιση του προσωπικού, η οποία να είναι προσαρμοσμένη στις ανάγκες του εργοδότη και στις βασικές δεξιότητες των εκπαιδευομένων και της συγκεκριμένης θέσης, όπως ανάφερα προηγουμένως. Πρέπει να υπάρξει προετοιμασία και ανταπόκριση στις ανάγκες και δεξιότητες κάθε καινής θέσης και όχι γενικά και αόριστα. Και ο στόχος μας είναι να αναπτύξουμε τις ικανότητες, τις δεξιότητες και τις γνώσεις για να έχουμε και ποιοτική αναβάθμιση των προσφερόμενων υπηρεσιών. Ο τρίτος πυλώνας αφορά στην ενσωμάτωση και την κινητικότητα. Και εδώ εμπίπτουν διάφοροι πολύ σημαντικοί παράγοντες που είναι αποτρεπτικοί στο να έρθει κάποιος και να εργοδοτηθεί στην Κύπρο ή να εργοδοτηθεί στη ξενοδοχειακή βιομηχανία, αν προέρχεται από την κυπριακή αγορά, όπως είναι η στέγαση και η εξέβρεση κατάλληλου και αξιοπρεπούς καταλύμματος, η ένταξη στην Κύπρο, αυτό αφορά βεβαίως τους εργαζόμενους από το εξωτερικό. Πρέπει να τους βοηθήσουμε να ενταχθούν στην κυπριακή πραγματικότητα, στις παραδόσεις στην Κύπρο, στις πολιτιστικές ιδιαιτερότητες της χώρας, αλλά και να διευκολύνουμε την πρόσβαση τους σε άλλες υπηρεσίες, όπως είναι το Γενικό Σχέδιο Υγείας, ασφάλιση υγείας, εργασιακά θέματα κτλ. Ο ανάδοχος φορέας, όπως έχει αναφερθεί, είναι το Δικηγορικό Γραφείο Προύντζος και Προύντζος, το οποίο προείσταμε, και συνεργαζόμενοι φορείς που μας τίμησαν με την εμπιστοσύνη τους και συμμετείχαν σε αυτή την πρόταση και την κοινοπραξία και στην υλοποίηση του έργου είναι το Υφυπουργείο Τουρισμού, ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Ξενοδόχων, ο όμιλος της Digital Tree, εργοδότηση.com, η Taps and Spaces, μια εταιρεία τεχνολογίας του ομίλου της Digital Tree, το University of Nicosia Research Foundation, που είναι ο ερευνητικός βραχίωνας του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, η Ernst & Young Κύπρου, το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ο ρόλος της Προύντζος και Προύντζος ως ανάδοχος φορέας στο έργο είναι βεβαίως να πετύχει το έργο τόσο από τεχνικής όσο και από οργανωτικής και οικονομικής σκοπιάς. Έχουμε την ευθύνη συντονισμού των συνεργαζόμενων φορέων, την ευθύνη επικοινωνίας με το Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας,
τη διαχείριση των προβλημάτων που μπορεί να προκύψουν και των απαιτήσεων που προκύπτουν, την παρακολούθηση της προόδου του έργου, της καταλληλότητας της εργασίας και της έγκαιρης και σύμφωνης με την πρόταση παράδοσης των παραδοτέων, την παροχή συμβουλών σε οικονομικά και νομικά θέματα, την οργάνωση της Συντονιστικής Επιτροπής, όπου συζητούνται και λαμβάνονται αποφάσεις σχετικά με το έργο, την κατανομή της συνεισφοράς του κάθε συνεργάτη, αλλά και τη συλλογή και υποβολή των απαιτούμενων εκθέσεων προόδου στο Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας. Στα γρήγορα να αναφέρουμε τα σημεία σταθμός του έργου. Το πρώτο σταθμός είναι τον Ιανουάριο του 2022, όπου ολοκληρώνεται ουσιαστικά το πρώτο μισό του έργου. Πρέπει να υποβληθεί ενδιάμεση έκθεση προόδου, στην οποία θα συμπεριλαμβάνονται τα παραδοτέα σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα του έργου και είναι αρκετά. Είναι η έκθεση για τα ευρήματα της έρευνας, η μελέτη οικονομικών επιπτώσεων, η μελέτη αγοράς στέγασης, τα έντυπα και τα έγγραφα που θα πρέπει να υποβάλουν και να συμπληρώνουν οι χρήστες, η μεθοδολογία επεξεργασίας των δεδομένων της πλατφόρμας και προσωπικών δεδομένων των χρηστών αυτής, τα τελικά σχέδια και το περιεχόμενο του χώρου εκμάθησης και άλλα πολλά. Μετά, μέχρι τον Ιούλιο του 2022, ο χώρος εκμάθησης αναμένεται να τεθεί σε πιλωτική εφαρμογή. Πρέπει να ετοιμαστούν οι όροι και οι προϋποθέσεις χρήσης της πλατφόρμας. Θα υπάρξει πρώτη δοκιμαστική έκδοση της πλατφόρμας, το alpha version όπως το λέμε, η εκπόνηση του αναλυτικού επιχειρηματικού πλάνου σχετικά με την εκμετάλλευση, πρόθεση και λειτουργία της πλατφόρμας. Αυτό είναι τον Ιούλιο του 2022 και μετά πλησιάζουμε προς το τέλος του έργου. Τον Απρίλιο του 2023 είναι η κυκλοφορία της πρώτης έκδοσης το Φεβρουάριο του 2023, ούτως ώστε μέχρι τον Απρίλιο να βρίσκεται σε λειτουργική κατάσταση. Για μια αρχική περίοδο θα υπάρχει δωρεάν πρόσβαση στους χρήστες για τη δοκιμή της πλατφόρμας και θα παρέχεται προσωπικό από τους συνεργαζόμενους φορείς για την υποστήριξη των πελατών και για την τεχνική υποστήριξη της πλατφόρμας. Και τον Ιούλιο του 2023 είναι το τέλος του έργου, όπου ουσιαστικά θα τεθεί σε εμπορική λειτουργία η πλατφόρμα. Ταυτόχρονα βεβαίως θα υποβληθεί και η τελική έκθεση και αξιολόγηση του έργου από το Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας. Αυτά λοιπόν ως σύντομη περιγραφή. Αυτή η παρουσίαση γίνεται για σας και είμαστε στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε ερωτήσεις μπορεί να έχετε κατά τη διάρκεια των παρουσιάσεων. Δίνω λοιπόν τον λόγο πίσω στο Θανάση για την επόμενη παρουσίαση. Ευχαριστούμε, Χαραλάμπε, για την ενδιαφέρουσα τοποθέτηση. Θα πάμε αμέσως στον Φιλόκυπρο τον Ρουσουνίδη, Γενικό Διευθυντή του Παγκύπριου Συνδέσμου Ξενοδόχων, για να συνεχίσει τη συζήτηση. Φιλόκυπρε, το μικρόφωνο. Πολύ καλησπέρα σε όλους τους διαδικτυακά παρευρισκόμενους σε αυτό το συνέδριο. Να χαιρετήσω και εγώ έτσι με τη σειρά μου αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Ιδιαίτερα αυτό το διάστημα είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, η εξέβρεση ανθρώπινου δυναμικού στην βιομηχανία και όπως πάντα λέμε εδώ στον Πασιξέ, θέλουμε να είμαστε μέρος της λύσης, part of the solution and not the problem. Οπότε με τα χαράς έχουμε συμπληθεί και εμείς με αυτό το πρόγραμμα και ευελπιστούμε ότι το συντομότερο δυνατό θα μπορέσουμε να έχουμε και το ανάλογο αποτέλεσμα. Θα κάνω έτσι ένα σύντομο χαιρετισμό σε όλους εκ μέρους του Παγκύπριου Συνδέσμου Ξενοδόχων. Να καλωσορίσω, όπως είπα και εγώ, στο εργαστήρι Κύπρου που διοργανώνει η κοινοπραξία της πλατφόρμας Instant μέσα στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος, στο οποίο και ο σύνδεσμος μας συμμετέχει ως εταίρος. Με την ευκαιρία αυτή, επιτρέψτε μου να κάνω έτσι μια πολύ σύντομη περιγραφή του Πασιξέ, που είναι ουσιαστικά η συνδικαλιστική οργάνωση των ξενοδόχων της Κύπρου με ιστορία πέραν των 85 ετών και κύριος σκοπός είναι η προάσπιση των καλώς νοούμενων συμφερόντων της ξενοδοχειακής και ευρύτερα της τουριστικής βιομηχανίας του τόπου μας. Συμβάλλουμε στην τουριστική ανάπτυξη της Κύπρου και την αναβάθμιση των ξενοδοχειακών επιχειρήσεων, του τουριστικού προϊόντος και υπηρεσιών. Προωθούμε και την αλληλεγγύη μεταξύ των μελών μας και την ανάπτυξη της συνεργασίας τουριστικών εταίρων για την επίτευξη κοινών στόχων. Σήμερα, η συντριπτική πλειοψηφία των ξενοδοχείων ανά το Παγκύπριο είναι μέλη μας και γι' αυτό αισθανόμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Είναι με ιδιαίτερη ευχαριστήση, όπως είπα και προηγουμένως, που έχουμε αποδεχτεί να συμμετάσχουμε σε αυτό το
εγκυροπραξία για τη δημιουργία αυτής της πρωτοποριακής πλατφόρμας, η οποία στοχεύει στην προσφορά έξυπνων λύσεων στα εμπόδια και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο τομέας του τουρισμού και της φιλοξενίας και ιδιαίτερα όσον αφορά το ανθρώπινο δυναμικό και να φέρουμε πιο κοντά την ξενοδοχειακή βιομηχανία σε άτομα που αναζητούν εργοδότηση και αντιστρόφως ανάλογα. Για την επίτευξη των στόχων της πλατφόρμας, οι εμπλεκόμενοι φορείς ετοίμασαν ερωτηματολόγια για την αναγνώριση των αναγκών ουσιαστικά των υπαλλήλων που αναζητούν εργασία και κατάρτιση, αλλά και την καταγραφή των αναγκών σε όλο το φάσμα υπηρεσιών που προσφέρονται στα ξενοδοχεία και χρειάζονται άτομα με κατάλληλες δεξιότητες για να στελεχώσουν τις επιχειρήσεις τους. Από πλευράς μας, εμείς αποστήλαμε τα ερωτηματολόγια σε μέλη μας, προτρέποντας τους όπως συμπληρώσουν διαδικτυακά και πιστεύουμε ότι η ανταπόκριση και τα αποτελέσματα θα είναι ιδιαίτερα υποβοηθητικά και χρήσιμα για την υλοποίηση των στόχων που έχουν τεθεί. Οι κύριοι στόχοι της πλατφόρμας, όπως είπαμε, είναι η εξέβρεση θέσεων εργασίας, η πρόσβαση σε εξειδικευμένη διαδικτυακή και επιτόπια εκπαίδευση για την ξενοδοχειακή βιομηχανία και η διευκόλυνση της κινητικότητας και ένταξης στη χώρα. Με μια τέτοια ολοκληρωμένη λύση, πρωτοποριακή λύση που πρώτη φορά θα δοθεί στην βιομηχανία, ελπίζουμε ότι η αντιμετώπιση του προβλήματος της έλλειψης του προσωπικού στα ξενοδοχεία και η παραγωγή απτών αποτελεσμάτων με θετικό αντίκτυπο στην οικονομική ανάπτυξη και κοινωνική ευημερία θα είναι σύντομη και θα μπορέσουμε να το δούμε, ελπίζουμε, μόλις ολοκληρωθεί αυτό το έργο. Η πλατφόρμα, αντιλαμβάνομαι, αναμένεται να ολοκληρωθεί και να είναι διαθέσιμη στο κοινό περί το 2023. Η σημαντική έλλειψη προσωπικού στον κλάδο μας είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που έχουμε να διαχειριστούμε. Ανάλογο πρόβλημα αντιμετωπίζουν πλήστη κλάδη της κυπριακής οικονομίας, αλλά και ευρωπαϊκές χώρες. Τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες και εγώ σε ταξίδι μου, όπου είχαμε συναντήσει με μεγάλους τουριστικούς μας εταίρους από το εξωτερικό, αλλά και τους ξενοδοχειακούς φορείς όλων των ευρωπαϊκών χωρών, αντιμετωπίζουν όλοι το ίδιο πρόβλημα. Οπότε θεωρώ ότι είναι προς την ορθή κατεύθυνση όλο αυτό που γίνεται και θα προσπαθήσουμε να προλάβουμε τα γεγονότα. Είναι από τις πρώτες φορές που προσπαθούμε μάλλον να προλάβουμε στα γεγονότα σε αυτήν τη χώρα. Κλείνοντας, επιθυμώ να ευχαριστήσω τον ανάδοχο φορέα Προύντζος ΔΕΠΕ και τον φίλο Χαράλαμπο προσωπικά και φυσικά τους υπόλοιπους εταίρους στο πρόγραμμα, το Υφυπουργείο Τουρισμού, τον Όμιλο Εταιριών Digital Tree Media, την Esther Young, το Ερευνητικό Ίδρυμα Πανεπιστημίου Λευκωσίας, το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστώ. Απολογούμε που ήμουν έτσι πολύ σύντομος, αλλά να δώσουμε έτσι χώρο να γίνουν οι παρουσιάσεις και να αντιληφθεί και ο κόσμος καλύτερα το θέμα του προγράμματος. Ευχαριστούμε, φίλο Κύπρε. Πάμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση με τις κυρίες Δανάη Ψήλα, Manager of People Advisory Services, και την κυρία Γιάννα Ορφανίδου, Associated Head of Hospitality, Tourism and Sport Management, Business School. Κυρίες μου, χαίρετε. Γεια σας. Μας χαιρετούμε. Απλώς να σιγουρευτούμε, νομίζω ότι μας ακούν και μας βλέπουν όλοι, γιατί είχαμε ήδη κάποια τεχνικά προβλήματα. Υπάρχει κάποιος τρόπος να πιάσουμε έτσι έναν indication, Θανάση? Μια χαρά? Ωραία. Εντάξει. Γιάννα, είσαι ok να κάνεις... Ναι, προχωρώ με share. Ελπίζω να μπορώ να κάνω. Μου γίνει μια επιβεβαίωση ότι βλέπουμε όλοι την παρουσίαση. Μια χαρά νομίζω. Ακουγόμαστε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας χαιρετώ εκ μέρους του Πανεπιστημίου Λευκωσίας και του Ερευνητικού Ιδρύματος του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Όπως έχουν αναφέρει οι προλαλήσαντες, είναι έναν φιλόδοξο αλλά πάρα πολύ σημαντικό έργο, συγκεκριμένα την περίοδο που διανύουμε, όπου πλέον βλέπουμε ότι η μεγαλύτερη κρίση η οποία αντιμετωπίζει η ξενοδοχειακή βιομηχανία, και όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά παγκοσμίως,
είναι τα επόμενα χρόνια όπου η έλλειψη εργατικού δυναμικού φαίνεται να είναι ένα από τα πιο κύρια σημεία στα οποία πρέπει να δώσουμε έμφαση και να προσφέρουμε λύσεις. Ως Ερευνητικό Ίδρυμα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, σίγουρα το να είμαστε συνέτεροι και να συμμετέχουμε σε τέτοια έρευνα μας τιμά ιδιαίτερα, γιατί είναι και ο στόχος του πανεπιστημιακού χώρου να προσφέρει με έρευνα, να προσφέρει στην κοινωνία και βλέπουμε ότι μέσα από αυτό το έργο σίγουρα η συμμετοχή μας είναι πάρα πολύ σημαντική. Εκτός αυτού είναι και ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα στο γεγονός ότι συνεργαζόμαστε μαζί με όλους τους φορείς της ξενοδοχειακής βιομηχανίας και δημόσια και ιδιωτικά ιδρύματα συμμετέχουν έτσι ώστε να έχουμε μια ολοκληρωμένη έρευνα. Απλώς να πω εδώ ότι βλέπω και εγώ όχι σε ένα λεπτό να δοκιμάσω, να μεγαλώσω την παρουσίαση, αν μου επιτρέπετε. Δανάη, μπορείς να σε επιβεβαιώσεις ότι βλέπουμε σε... Ναι, Γιάννα, μια χαρά. Μια χαρά. Ναι, τέλεια. Thank you. Το Ερευνητικό Ίδρυμα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, στην συνεργασία με την Ernst & Young PAS Department, είχαμε να υλοποιήσουμε ένα μεγάλο κομμάτι όσον αφορά την έρευνα, όπως έχει αναφέρει και ο κύριος Μπρούντζος, κάτι το οποίο θα είναι έτοιμο στα τέλη του Ιανουαρίου 2022, ένα μεγάλο κομμάτι του έργου, το οποίο θα παραδώσουμε. Έπρεπε να κάνουμε μία έρευνα όσον αφορά την αξιολόγηση της υφιστάμενης κατάστασης στον εργοδοτικό τομέα της ξενοδοχειακής βιομηχανίας στην Κύπρο, να αναλύσουμε την αγορά της Κύπρου όσον αφορά τις ανάγκες και τα κενά τα οποία υπάρχουν στον εργοδοτικό τομέα, στις ανάγκες εκπαίδευσης, όπως επίσης και την ενσωμάτωση, ένα μεγάλο κομμάτι και μια καινοτομία όσον αφορά τη δημιουργία μιας πλατφόρμας, η οποία ολιστικά θα καλύψει όλες τις ανάγκες, όπως θέλουμε να το λέμε εμείς, από A to Z solution. Να ερευνήσουμε αυτά τα χαρακτηριστικά της τοπικής και ξένης εργατικής δύναμης στην Κύπρο και να δούμε όσον αφορά τον demand and supply, apologies for the English, απλώς να πούμε ότι και όλη η έρευνα γίνεται στα αγγλικά και στα ελληνικά, bilingually. Θα προσφέρουμε μία έρευνα στην οποία θα αντικατοπτρίζονται ανάγκες εκπαίδευσης στον ξενοδοχειακό τομέα, όπως επίσης κάνουμε και ένα recommendation πώς πρέπει να γίνεται η σύνδεση των αναγκών εκπαίδευσης στα ανάλογα εργασιακά πεδία. Το πιο σημαντικό εδώ είναι ότι προσφέρουμε δεδομένα τα οποία θα χρησιμοποιήσουν και άλλοι εταίροι έτσι ώστε να χτιστεί η πλατφόρμα ανάλογα με τα δεδομένα τα οποία έχουμε συλλέξει από τον ξενοδοχειακό τομέα σε παγκύπρια κλίμακα. Θα εισηγηθούμε έναν καινούριο πλαίσιο στο πώς πρέπει να γίνεται το matching της εργασίας ανάλογα με την θέση και πώς μπορούμε να βελτιοποιήσουμε το recruitment και το hiring, την πρόσληψη. Και πιο σημαντικό στοιχείο εδώ είναι ότι πλέον μπαίνουμε σε μία ανάλυση στις ανάγκες εργοδότησης στο ξενοδοχειακό τομέα από το 2022 και μετά,
μία ανάλυση των πλαισίων εργασίας και ποιες είναι αυτές τα νέα skills και competences τα οποία χρειάζονται και τι είδους εκπαίδευσης χρειάζεται, που είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι του learning space και του online, του εξαποστάσεως εκπαίδευσης, όπως επίσης και τα πακέτα τα οποία αφορούν τους μισθούς, τα benefits, τα ωφελήματα τα οποία έχουν και το είδος εργασίας το οποίο προσφέρεται στην Κύπρο. Εδώ αναλυτικά είναι αυτά τα οποία πρέπει να συνοψίσουμε μέχρι το τέλος του Ιανουάριου του 2022 και θα συνεχίσουμε με την συνάδελφο και συνεργάτη Δανάη από την Ernst & Young Past, η οποία θα σας δώσει περισσότερες πληροφορίες πάνω στο κομμάτι του demand sector. Δανάη, θέλεις να συνεχίσεις? Βέβαιως, ευχαριστώ Γιάννα. Νομίζω μπορούμε να πηδήσουμε το επόμενο slide και να πάμε απευθείας έτσι στους στόχους του έργου. Πάμε στο επόμενο, Γιάννα. Βέβαιως. Ωραία. Λοιπόν, να δούμε έτσι λίγο το ρόλο της ομάδας που αντιπροσωπεύω, του People Advisory Services της Ernst & Young στο project τούτον και συγκεκριμένα στο σκοπό της έρευνας, τέλος πάντων, που συνεργαστήκαμε αρκετά με την ερευνητική ομάδα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας και με τη Γιάννα και με το Πανεπιστήμιο το Αριστοτέλειον, όπου τέλος πάντων ξεκίνησε η δουλειά μας αρκετά νωρίς για την έρευνα της συγκεκριμένη. Αναφερθήκαν και όλοι πριν στα συγκεκριμένα questionnaires που είχαμε χτίσει σε συνεργασία με το Αριστοτέλειον και την ερευνητική ομάδα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Όπως πολύ γνωρίζετε, γιατί φτάσαν κοντά σας τα questionnaires τούτα, τρέξαμε παράλληλα 2 ξεχωριστά questionnaires. Το ένα questionnaire είχε ως σκοπό να απαντηθεί από τους ξενοδόχους, από HR representatives των ξενοδοχείων, και το άλλο questionnaire είχε ως σκοπό να αποτυπώσει τέλος πάντων τις ανάγκες των ανθρώπων που ενδιαφέρονται ή και που ήδη εργάζονται στον τομέα τούτων των ξενοδοχειακών. Νομίζω πάνω κάτω, και για να διόρθωσω αν έχω λάθος, τα questionnaires ήταν, τα τρέξαμε για περίπου 3 με 4 μήνες. Σωστά. Ναι, το κοινό ανταποκρίθηκε αρκετά καλά. Είχαμε περιόδους που έτσι είχαμε κάποιες ανησυχίες, αλλά μετά καταφέραμε να πιάσουμε τέλος πάντων απαντήσεις που για μας ήταν πάρα πολλά χρήσιμες. Πιάσαμε μια πολλά καλή εικόνα του τι συμβαίνει εκεί έξω, τόσο όσον αφορά το κοινό, αλλά όσον αφορά και τους ξενοδόχους τους ίδιους και τα θέματα που αντιμετωπίζουν. Περίπου είχαμε 530 απαντήσεις στα questionnaires που αφορούσαν τον κόσμο, τους εργαζομένους, και γύρω στα 130 όσον αφορά τους ξενοδόχους και τα HR departments των ξενοδοχείων. Να πούμε εδώ ότι συνοδεύσαμε τούτη τη συλλογή των αποτελεσμάτων με interviews, τα οποία τρέξαμε μαζί με την ερευνητική ομάδα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, που συνολικά καλύψαμε, ένα λεπτό να δω το νούμερο μου, 45 μονάδες μέσω των interviews και άλλες περίπου 6 με 10 μέσω των focus group. Συγκεκριμένα τρέξαμε ένα focus group στην περιοχή, στην επαρχία της Αμοχώστου, όπου είχαμε δει με τα αποτελέσματα μας ότι ίσως η επαρχία αυτή να είχε ξεχωριστές ανάγκες και γι' αυτόν θέλαμε έτσι να τρέξουμε και εμείς το focus group των συγκεκριμένων, και μετά μαζέψαμε τις πληροφορίες και τώρα γίνεται η ανάλυση και θα προχωρήσουμε πιο μετά στο στάδιο που μόλις περιέγραψε η Γιάννα. Γιάννα, να πάμε ίσως στο προηγούμενο slide. Εσύ σε φέρνω, σε απολογούμε. Όχι, απλώς αν μπορώ εγώ να πω εδώ ότι όσον αφορά τα ξενοδοχεία, η ανταπόκριση η οποία έχουμε μαζί με το focus group και τα interviews, έχουμε έναν πάρα πολύ καλό ποσοστό, γιατί μιλούμε για σχεδόν 200 μονάδες σε όλη την Κύπρο,
Άρα, αντιπροσωπευτικό δείγμα μπορούμε να πούμε ότι αντιπροσωπεύει στην ολότητα του το ξενοδοχειακό χώρο και σχετικά όλα τα ίδια accommodation, που ήταν πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά την έρευνα. Σωστά. Να είναι από πίσω. Ναι. Νομίζω εδώ είμαστε. Ωραία. Απλώς να πούμε έτσι στα γρήγορα τους κύριους πυλώνες που ήθελε να αναπτύξει η έρευνα που τρέξαμε. Ο πρώτος πυλώνας αφορά το manpower planning, όπου προσπαθήσαμε να καταλάβουμε με ποιον τρόπο τα ξενοδοχεία οργανώνονται έτσι ώστε να χτίσουν τις ομάδες τους κάθε χρόνο. Ο σκοπός μας δεν ήταν να αντιληφθούμε πώς επηρεάστηκε τούτη η οργανωτική δομή από το COVID, αλλά ήταν κάτι που συνέβηκε, επηρέασε μας όλους και λάβαμε υπόψη το πώς το COVID, επειδή είναι εδώ και να μείνει, πώς θα επηρεάσει τους ξενοδόχους στο μέλλον, στα επόμενα 5 και 10 χρόνια. Είδαμε από πού τέλος πάντων τραβούν τον κόσμο τους, από πού διαφημίζουν κενές θέσεις και διάφορες τεχνικές που χρησιμοποιούν τα ξενοδοχεία ως σκοπό να φέρουν άτομα στις κενές θέσεις που έχουν. Ο δεύτερος πυλώνας αφορά το job analysis, δηλαδή ολοκληρώσαμε μια έρευνα όπου αναγνωρίσαμε γύρω στους 25 κύριους και βασικούς ρόλους που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον τομέα, όπως επίσης τις υπευθυνότητες που πέφτουν κάτω από τον κάθε ρόλο και τα αναγκαία προσόντα που πρέπει να έχει το κάθε άτομο για να μπορέσει να αντεπεξέλθει σε τούτη τη θέση. Και κάτι που θα κάνουμε στη συνέχεια είναι να δούμε τέλος πάντων πώς θα μπορούσαμε να στηρίξουμε τους ξενοδόχους και τα άτομα που ενδιαφέρονται για να χτίσουν αυτά τα skills τέλος πάντων για να ανταποκριθούν στις υπευθυνότητες του κάθε ρόλου μέσα από έναν gap analysis. Ο τρίτος πυλώνας αφορά τις εκπαιδευτικές τέλος πάντων ανάγκες που υπάρχουν τόσο όσον αφορά τα soft skills αλλά και language skills και technical skills, όπως βλέπετε εκεί πέρα. Πολλοί κόσμος που παίρνει τις θέσεις τούτες έρχεται από το εξωτερικό, είναι άτομα που ζουν στην Κύπρο αλλά δεν είναι Κύπροι. Υπάρχει τέλος πάντων ένα cultural gap που μερικές φορές οι ξενοδόχοι δυσκολεύονται να γεφυρώσουν και μέσα από την έρευνα εμείς θα θέλαμε να το αναγνωρίσουμε. Και όπως είπε και η Γιάννα πριν, να έρθουμε με κάποια recommendations, να στηρίξουμε τόσο τον κόσμο και τους ξενοδόχους έτσι ώστε να γεφυρώσουν, όπως είχα πει πριν, και το κενό. Και το τελευταίο κομμάτι της έρευνας τούτης που έχουμε τρέξει αφορούσαν τα compensation packages και οποιαδήποτε άλλα ωφελήματα, όπου θα τρέξουμε εμείς τώρα μια αναγνωστική έρευνα όσον αφορά τις μισθολογικές κλίμακες που υπάρχουν για τον κάθε έναν από αυτούς τους 25 ρόλους και θα δούμε και ποια είναι τα ωφελήματα τέλος πάντων που έχει ο κόσμος over and above των συγκεκριμένων μισθών με σκοπό την καταγραφή τους. Και μετά το τελευταίο slide, Γιάννα μου. Με σκοπό τέλος πάντων να φέρουμε όλων των υλικών που σας έχω πει μόλις τώρα ότι έχουμε μαζέψει για να δημιουργηθεί έναν κοινό report, μια κοινή έκθεση που θα ετοιμαστεί με την ερευνητική ομάδα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Το δεύτερο κομμάτι που θα ετοιμαστεί από την ομάδα του People Advisory της Ernst & Young Cyprus είναι ένας οδηγός όσον αφορά τα θέματα immigration, που θα καθοδηγεί τόσο τους ξενοδόχους αλλά και άτομα που ενδιαφέρονται να έρθουν στην Κύπρο με σκοπό να εργαστούν στο ξενοδοχειακό τομέα, να διευθετήσουν τις άδειες που θα χρειαστεί να έχουν μαζί με το Τμήμα Μετανάστευσης του Υπουργείου Εσωτερικών, έτσι ώστε η όλη διαδικασία να γίνεται πιο ομαλά. Τρίτον κομμάτι των παραδοτέων μας είναι ένα ολοκληρωμένο τέλος πάντων προφίλ του κάθε ρόλου που θα λαμβάνει υπόψη και τα πρότυπα τα οποία ήδη υπάρχουν. Έναν τέταρτο κομμάτι, όπως σας είχα πει και πριν, είναι να δημιουργήσουμε τέλος πάντων
τις μισθολογικές κλίμακες για τον κάθε μισθό, λαμβάνοντας υπόψη και τη συλλογική σύμβαση και να δούμε τι τέλος πάντων υπάρχει γύρω που τις κλίμακες που υπάρχουν ήδη, και θα συνοδευτεί μαζί με recommendations για το τι θα μπορούσαν τέλος πάντων οι ξενοδόχοι να προσφέρουν στον κόσμο τους. Και στο τέλος, το κομμάτι που θα έρθει στο τέλος του project όλου είναι το Learning Space and Plan, όπου θα δημιουργηθεί ένας χώρος στον οποίο θα έχουν πρόσβαση τόσο οι ξενοδόχοι αλλά και τα άτομα που εργάζονται ή θέλουν να εργαστούν στον τομέα, που θα τους επιτρέπει να εκπαιδεύονται και να δουν τι θα μπορούσαν τέλος πάντων να προσθέσουν στο CV τους για να γίνουν πιο επιθυμητοί στον τομέα. Και σκοπός μας είναι να υπάρχει τέλος πάντων μια εύκολη πρόσβαση όπου θα επικοινωνεί το συγκεκριμένο learning space μαζί με την πλατφόρμα του Instant, για την οποία θα σας πούν περισσότερο οι συνεργάτες οι υπόλοιποι. Νομίζω αυτά από μένα, Γιάννα. Ευχαριστώ. Ελπίζω να μην έχουμε ξεπεράσει αρκετά το χρόνο μας. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι στο πώς δουλεύουμε αυτή τη στιγμή μαζί όλοι οι εταίροι, έτσι ώστε να μοιραστώ μαζί σας, να καταλάβετε την έρευνα η οποία θα υποστηρίζει αυτή την πλατφόρμα, που θα είναι το τελικό παραδοτέως το οποίο θα παραδώσουμε σε εσάς. Άρα, συνεχίζοντας αυτή τη στιγμή, εκτός της έρευνας της οποίας μαζεύουμε κάποια δεδομένα μέσω των questionnaires, έχει γίνει και έναν bibliographical review και έναν reference review, χρησιμοποιώντας όλα τα εφιστάμενα δεδομένα στο πώς παρουσιάζεται η ξενοδοχειακή βιομηχανία από διάφορα governmental reports, από διάφορα press releases. Έχει μοιραστεί μαζί μας και ο κύριος Ρουσουνίδης το πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα του labor shortage και της έλλειψης εργατικού δυναμικού. Είναι κάτι το οποίο παρουσιάζεται και στην βιβλιογραφία παγκοσμίως και αντακατοπτρίζει και το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Πολύ σημαντικό ότι θα δώσουμε αυτή τη λίστα δεδομένων, δηλαδή δημιουργείται και ένα data bank μέσα σε αυτόν το έργο, το οποίο θεωρούμε ένα πολύ δυνατό added value για όλους οι οποίοι θα τρέξουν στην ιστοσελίδα μας, θα ανατρέξουν στην ιστοσελίδα μας και θα μπορούν να αντλούν δεδομένα τα οποία αντικατοπτρίζουν την σημερινή εικόνα της ξενοδοχειακής βιομηχανίας της Κύπρου. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας έτσι λίγα από τα αρχικά findings, τα οποία έχουμε μαζέψει και ήδη αναλύουμε. Κάτι πολύ σημαντικό, εδώ βλέπουμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό των ατόμων των οποίων εργάζονται αυτή τη στιγμή στην ξενοδοχειακή βιομηχανία της Κύπρου έχουν higher education, δηλαδή είναι απόφοιτοι κάποιας σχολής, που είναι αρκετά σημαντικό, και έναν αρκετά σημαντικό ποσοστό έχουν κάνει κάποιον εκπαίδευση, σε συγκεκριμένη εκπαίδευση στον τομέα με τον οποίο απασχολούνται. Κάτι σημαντικό εδώ, το οποίο η έρευνα προσπαθούσε να βρει και από την υφιστάμενη από τους υφιστάμενους εργαζομένους στην κυπριακή βιομηχανία, οι οποίοι προέρχονται από Ελλάδα ή από κάποιες άλλες χώρες, και κατά πόσον διατίθονται να ενταχθούν στην κυπριακή ξενοδοχειακή βιομηχανία, που είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της πλατφόρμας μας, είναι να δούμε τη διάθεση ατόμων και από Ελλάδα και από Σλοβακία στο να μετακινηθούν και να έρθουν στην Κύπρο. Άρα εδώ βλέπουμε ένα ποσοστό το οποίο ενδιαφέρεται να είναι περίπου στο 23,8%, στο 24%, και ένα ακόμα κομμάτι το οποίο extremely interest, άρα βλέπουμε ένα περίπου 35%, περισσότερο, περίπου 37% να ενδιαφέρονται
να εργοδοτηθούν στην Κύπρο. Κάτι σημαντικό εδώ όσον αφορά το sample μας, βλέπουμε ότι έχουμε μια καλή αντιπροσώπευση με ένα 44,54% να είναι γυναίκες και ένα 53,78% να είναι άντρες στο δείγμα, άρα αντιπροσωπευτικά αντιπροσωπεύει και λίγο την όλη κοινωνία στην Κύπρο, αλλά αντιπροσωπεύει το εργατικό δυναμικό. Πολύ σημαντικά εδώ είναι τα initial findings, τα οποία θα γίνει το triangulation, όπως λέμε, γιατί έχουμε χρησιμοποιήσει και focus group και το questionnaires μας και τα interviews μας, αναζητώντας να δούμε τι ψάχνουν οι εργαζόμενοι και τι είναι πολύ σημαντικό για αυτούς για να εργοδοτηθούν στην ξενοδοχειακή βιομηχανία. Άρα βλέπουμε εδώ με ένα 92,86% σημαντικότητας να είναι ο μισθός, να είναι το career development opportunities, να είναι το work security. Άρα βλέπουμε 3 πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία, τα οποία μας δίνουν την πρώτη εικόνα για να δώσουμε σημασία όταν χτίζονται τα εργασιακά πλαίσια, όταν γίνονται το design των job profiles που δίνουμε σημασία σαν εργοδοτικός τομέας. Πολύ σημαντικό εδώ στο supply analysis ότι είχαμε έναν 50% του δείγματος μας να κυμαίνεται ηλικιακά μεταξύ 35 και 49 ετών. Να βλέπουμε ότι από το δείγμα μας αυτή τη στιγμή είναι 72% ανταποκρίνεται σε Κύπριους. Περισσότερο από 42% είναι εργαζόμενοι ή αυτοεργοδοτούμενοι, και αυτό πρέπει να το αναλύσουμε όσον αφορά το part-time ή full-time positions. Και πάρα πολύ σημαντικό ότι αυτή τη στιγμή από το sample ένα 53% είναι currently unemployed. Αυτά τα άτομα τα οποία unemployed έχουν δηλώσει ότι έχουν εργαστεί στην ξενοδοχειακή βιομηχανία και βλέπουμε ότι έχει επηρεαστεί όσον αφορά ξενοδοχεία τα οποία για αρκετό διάστημα έχουν παραμείνει κλειστά. Κοντεύουμε στο τέλος της παρουσίασής μας, άρα πολύ σημαντικό είναι εδώ απλώς να σας αναφέρω ότι έχουν γίνει πάρα πολλές συναντήσεις με όλους τους εταίρους οι οποίοι εργαζόμαστε όλοι μαζί για να πετύχουμε το στόχο μας. Έχουν αυτόν το πακέτο το οποίο εργαζόμαστε εμείς και ηγούμαστε σαν ερευνητικό ίδρυμα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, χωρίζεται σε διάφορα tasks. Μετά θα παρουσιάσει και το Αριστοτελειών Πανεπιστήμιο, το οποίο έχει κάνει την έρευνα όσον αφορά Ελλάδα και Σλοβακία. Πολύ σημαντικό το γεγονός ότι έχουμε την ευκαιρία σήμερα να έχουμε το πρώτο μας workshop, στο οποίο ανακοινώνουμε τα πρώτα ευρήματα της έρευνάς μας και παρουσιάζουμε το έργο Instant. Όλη η πληροφορία θα βοηθήσει στην δημιουργία της πλατφόρμας και αυτό είναι το οποίο θέλαμε να μοιραστούμε μαζί σας σαν ερευνητικό ίδρυμα Πανεπιστημίου Λευκωσίας και Ernst & Young Pass, την έρευνα η οποία γίνεται behind the scenes, έτσι ώστε να παρουσιάσουμε και να έχουμε μια πλατφόρμα λειτουργική και να αντικατοπτρίζεται στις ανάγκες της βιομηχανίας και των εργαζομένων. Και πολύ σημαντικό είναι ότι προσπαθούμε να ενώσουμε διάφορα υφιστάμενα ερευνητικά έργα, όπως τα National Qualification Standards, που είναι τα πρότυπα επαγγελματικών προσόντων, έναν έργο το οποίο έχει ολοκληρωθεί από την Αρχή Ανάπτυξης Ανθρώπινου Δυναμικού και θεωρούμε ότι μπορεί να είναι μια καλή βάση για να ολοκληρώσουμε όλα τα job profiles και να συνδέσουμε το τι χρειάζεται σε
εκπαίδευση, έτσι ώστε κάποιος ο οποίος θέλει να εργαστεί στον ξενοδοχειακό τομέα στην Κύπρο ξέρει ακριβώς τι πρέπει να γνωρίζει για να μπορεί άμεσα να εργοδοτηθεί στο συγκεκριμένο εργασιακό πεδίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε και ερωτήσεις. Αν δεν έχουμε κάποια ερώτηση, να προχωρήσουμε στην κυρία Άνθη Χαραλάμπους. Εργάζεται στη Διεύθυνση Διασφάλισης Ποιότητας και Αδειοδότησης Τουριστικών Επιχειρήσεων του Υφυπουργείου Τουρισμού. Ασχολείται με την αδειοδότηση ξενοδοχειακών επιχειρήσεων και την εγγραφή αυτοεξυπηρετούμενων καταλυμάτων στο Μητρό του Υφυπουργείου Τουρισμού. Κυρία Χαραλάμπους. Ναι, χαίρετε. Με ακούτε? Ναι. Ωραία. Γεια σας και από το Υφυπουργείο Τουρισμού. Πάντως, παρακολουθώ με πολύ ενδιαφέρον τα αποτελέσματα της έρευνας. Είναι πολύτιμα και για εμάς και για τους ξενοδόχους, νομίζω. Θα είναι πολύ σύντομη η παρουσίαση. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Το Υφυπουργείο Τουρισμού δέχτηκε την πρόταση από την Μπρούντος και Μπρούντος το 2019 για συμμετοχή στο πρόγραμμα. Τότε ήταν ήδη πολύ ενδιαφέρον για μας το να μπούμε σε ένα πρόγραμμα που θα μελετούσε το θέμα της τελέχωσης. 1,5 χρόνο, 2 χρόνια μετά φαίνεται ότι είναι τρομερά επίκαιρο. Προκύψαν πάρα πολλά προβλήματα λόγω της πανδημίας. Το Υφυπουργείο Τουρισμού συμμετέχει ως συνεργαζόμενος φορέας διαμορφωτής πολιτικής. Ήταν ένα από τα υποχρεωτικά κριτήρια για υποβολή πρότασης στο πρόγραμμα Restart. Να δούμε λίγο ακριβώς πώς συμμετέχουμε. Συμμετέχουμε σε 3 work packages. Είναι στο πρώτο, στο δεύτερο και στο τρίτο, στο project management, στη διάχυση των πληροφοριών και στο ερευνητικό κομμάτι, αλλά σε μικρότερο βαθμό από ό,τι μίλησαν οι κοπέλες από τα πανεπιστήμια και το ΠΑΣ. Όσον αφορά το πρώτο κομμάτι, κυρίως το Υφυπουργείο Τουρισμού παρέχει καθοδήγηση όσον αφορά τους στρατηγικούς στόχους του Υφυπουργείου, αλλά και το νομοθετικό πλαίσιο. Όσον αφορά τα dissemination activities, βοηθά στη διάχυση των πληροφοριών για σκοπούς της έρευνας, αλλά και προώθησης της πλατφόρμας μελλοντικά. Όσον αφορά την ανάλυση, κυρίως με πληροφορίες σχετικά με τις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις στην Κύπρο. Συγκεκριμένα, έχουμε μια νέα νομοθεσία που αφορά τα ξενοδοχεία και τα τουριστικά καταλύμματα, η οποία εφαρμόστηκε το 2019. Έχουν αλλάξει η κατηγοριοποίηση, η κατάταξη των ξενοδοχείων. Έτσι, είμαστε εμείς ως διαμορφωτές πολιτικής εδώ να συμβουλεύουμε, να παρέχουμε στήριξη σε οποιαδήποτε ερωτήματα έχουν και τα ερευνητικά ιδρύματα. Το δεύτερο κομμάτι αφορά την Εθνική Στρατηγική Τουρισμού. Εμείς μπορούμε να δώσουμε πληροφορίες όσον αφορά και τους νέους στόχους της στρατηγικής, να προβάλλουμε νέες τάσεις στον τουρισμό, νέες αγορές μέσα και από δικές μας έρευνες, αλλά και τους συνεργάτες μας στο εξωτερικό, τα γραφεία του Υφυπουργείου Τουρισμού στην Ευρώπη, αλλά και την έμφαση που δίνεται σε συγκεκριμένα προϊόντα. Λόγω της πανδημίας φαίνεται ότι κάποια προϊόντα θα έχουν περισσότερη εξέλιξη τα επόμενα χρόνια, όπως είναι ο τουρισμός υγείας και ευεξίας, γαστρονομίας κτλ. Άρα να δημιουργηθούν και νέες ανάγκες στον τουριστικό τομέα, το οποίο είναι εξαιρετικά πολύτιμη πληροφορία και για το project στο οποίο συμμετέχουμε. Όσον αφορά τη διάχυση πληροφοριών, το Υφυπουργείο Τουρισμού στηρίζει την προσπάθεια του project να προωθούνται στις τουριστικές επιχειρήσεις μέσα από τις δικές μας επαφές, απευθείας με τους ξενοδόχους και άλλους φορείς. Διαδίδει τα αποτελέσματα μέσα από το δικό του networking, από τα social media του Υφυπουργείου Τουρισμού και μελλοντικά θα προωθήσει την πλατφόρμα μέσα από τα γραφεία του στο εξωτερικό, αλλά και στην Κύπρο, ώστε να έχει μεγαλύτερη απήχηση. Δίνουμε αρκετά στοιχεία όσον αφορά την έρευνα κτλ. Παρέχουμε κυρίως στήριξη στο ερευνητικό κομμάτι και οτιδήποτε πληροφορία χρειαστεί ώστε να προχωρεί η έρευνα. Αυτά από δικής μου πλευράς, από το Υφυπουργείο Τουρισμού. Ό,τι χρειαστείτε ερώτηση, είμαστε
Είμαστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Θανάση. Λοιπόν, προχωρούμε με τον κύριο Δημήτριο Βλάχο, καθηγητή και διευθυντή του Εργαστηρίου Στατιστικής και Μεθόδων Ποσοτικής Ανάλυσης του τομέα Βιομηχανικής Διοίκησης του Τμήματος Μηχανολόγων Μηχανικών του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Κύριε Βλάχο, χαίρετε. Καλησπέρα. Θα μοιράσω και εγώ για λίγο την οθόνη μου. Καταρχήν, να ευχαριστήσω, δεν ξέρω Καταρχήν, να ευχαριστήσω τον Προύτζος Προύτζος για την εμπλοκή μας στο συγκεκριμένο έργο. Θα σας παρουσιάσω στα επόμενα 2-3 λεπτά. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια σχετική πίεση χρόνου, το ρόλο του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης στο συγκεκριμένο έργο. Συγκεκριμένα, λοιπόν, ο ρόλος μας ήταν αυτός του ερευνητικού οργανισμού της Αλοδαπής, Foreign Research Organization. Υπήρχε στην προκήρυξη του συγκεκριμένου έργου και κυρίως ασχοληθήκαμε με το έργο, με το Task 3.3, που αφορά την ακαδημαϊκή έρευνα για το εισερχόμενο εργατικό δυναμικό, την προσφορά, κύρια στην Ελλάδα και στη Σλοβακία, σαν εκπρόσωπο χωρών της Ανατολικής Ευρώπης, από όπου προέρχονται αρκετοί εργαζόμενοι που απασχολούνται στην Κύπρο. Φυσικά, μέσα στα πλαίσια της συμμετοχής μας υπήρχε συνεργασία με άλλα μέρη της κοινοπραξίας για την ανταλλαγή πρακτικών, εργαλείων και ευρημάτων και φυσικά ένας ρόλος μας σε αυτό το έργο είναι η διάδοση των αποτελεσμάτων του έργου μέσω δημοσίευσεων. Στην ουσία, λοιπόν, θα πω 2 διαφάνειες για την ακαδημαϊκή έρευνα, λοιπόν, για το εισερχόμενο δυναμικό. Κύριος στόχος της έρευνας, αν και ήδη αναφέρθηκε σε κάποιο βαθμό, είναι να δούμε ποια είναι τα στοιχεία που εμποδίζουν την κινητικότητα του προσωπικού του τουριστικού τομέα στην Κύπρο, από το εξωτερικό στην Κύπρο, να δούμε τα χαρακτηριστικά των εργοδοτών και της αγοράς εργασίας που το διαθέσιμο ανθρώπινο δυναμικό επιδιώκει να βρει σε άλλη χώρα προκειμένου να συμμετάσχει στην επαγγελματική κινητικότητα. Δηλαδή, τι ψάχνουν οι εργαζόμενοι από τους εργοδότες στην Κύπρο ή από το κυπριακό περιβάλλον εργασίας, έτσι ώστε να μετακομίσουν για εργασία στην Κύπρο. Σημαντικό κομμάτι ήταν η σχεδίαση των ερωτηματολογίων, όπως αναφέρθηκε με το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και με την Ernst & Young, τη Δανάη και τη Γιάννα. Έχουμε συνεργαστεί σε πολλές συναντήσεις για να μπορέσουμε να συνδιαμορφώσουμε ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο θα μας βοήθησε να συλλέξουμε πάρα πολλές πληροφορίες. Ήταν ένα μεγάλο ερωτηματολόγιο, δύσκολο να συμπληρωθεί, χρονοβόρο, αλλά νομίζω ότι μας έδωσε αρκετή πληροφορία. Φυσικά δεν είναι δυνατόν να παρουσιαστεί όλοι σε μια τέτοια παρουσίαση, αλλά νομίζω με τα πρώτα παραδοτέα θα έχουμε την ευκαιρία στο μέλλον να παρουσιάσουμε τα ευρήματά μας πιο αναλυτικά. Τα παραδοτέα μας ήταν ερευνητικά εργαλεία, δεδομένα, αναλύσεις της αγοράς εργασίας, της τουριστικής αγοράς εργασίας στην Ελλάδα και στην Ανατολική Ευρώπη και ειδικά στη Σλοβακία, ο σχεδιασμός των ερευματολογίων, η διενέργεια της έρευνας στην Ελλάδα και Σλοβακία, η ανάλυση των αποτελεσμάτων αυτών των 2 ερευνών, που συνολικά συγκέντρωσαν λίγο λιγότερο από 300 ερωτηματολόγια ανθρώπων εργαζομένων του τουρισμού και αυτό που ανέφερα και πριν. Η ομάδα μας είμαστε 2 καθηγητές από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, το Τμήμα Μηχανολόγων, ο Μιλών και ο Άγιος Παπαδόπουλος, με συνεργάτες μας, μεταδιδακτορικούς ερευνητές, από έναν ο καθένας μας, και συνεργάτη επίσης τον καθηγητή Τόμας Κλίστικ από την Σλοβακία, ο οποίος στην ουσία δεν είχε εμπλοκή στο σχεδιασμό των ερωτηματολογίων, αλλά πιο πολύ μας βοήθησε με τις επαφές με σλοβάκικους φορείς, ώστε να μπορέσουμε να διανύμουμε και να υλοποιήσουμε την έρευνα στην Σλοβακία. Έχουμε βάλει μια διαφάνεια με 2-3 λόγια για το τι κάνουμε, ποια είναι κυρίως η δικιά μου και του Άγιου του Παπαδόπουλου η ερευνητική δραστηριότητα. Απλώς να αναφέρω ότι για
ξεκίνησα πριν περίπου 30 χρόνια, λίγο λιγότερο από 30 χρόνια, την ερευνητική μου καριέρα, κάνοντας έρευνες για τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού μέσω του Πανεπιστημίου, πάλι το Αριστοτελείο Πανεπιστημίου. Και τώρα είναι μεγάλη χαρά και για μένα να συμμετέχω σε αυτό το consortium, σε αυτή την πρωτοβουλία που είναι τόσο φιλόδοξη και τόσο όμως αναγκαία για την αγορά της Κύπρου. Να αναφέρω κλείνοντας και εδώ συνοψίζοντας ότι το έργο το συγκεκριμένο είναι πολύ ενδιαφέρον και στις επαφές που είχαμε με τους αντίστοιχους φορείς του το ξενοδοχειακό επιμελητήριο στην Ελλάδα και τους συνδέσμους των ξενοδόχων στην Ελλάδα, εκδήλωσαν και εκείνοι ενδιαφέρον από τη μεριά τους ότι θα ήθελαν να κάνουν το ίδιο ή κάτι ανάλογο και στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν έχω πολλά στοιχεία, αποφάσισα να μην βάλω στοιχεία περισσότερα για τη συγκεκριμένη έρευνα. Να αφήσουμε αυτά τα στοιχεία να ανακοινωθούν επίσημα από τους φορείς του έργου σε κάποια ίσως μελλοντική δραστηριότητα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Βλάχο. Για την ανάπτυξη της πλατφόρμας θα μας ενημερώσει ο Λίσανδρος Λισάνδρου, Project Manager of Taps and Spaces. Λίσανδρε, σε χαιρετώ. Σας χαιρετώ όλους και εγώ με τη σειρά μου. Λοιπόν, όπως έχουμε πει, ονομάζομαι Λίσανδρος. Εκπροσωπώ την Digital Tree των όμιλων εταιριών, η οποία αποτελείται από 3 εταιρείες για το consortium μας. Η μία είναι η Miller Capital, η οποία έχει αναλάβει το Customer Support της πλατφόρμας μέσω της εργοδότησης.com και βάσει της εμπειρίας της. Είναι η Digital Tree Media, η οποία έχει αναλάβει την πρόθεση και προβολή του έργου μέσω των διαδικτυακών της μέσων. Και η τελευταία εταιρεία είναι η Taps and Spaces, η οποία έχει αναλάβει την ανάπτυξη της πλατφόρμας σε ό,τι έχει να κάνει με το προγραμματιστικό κομμάτι, για το οποίο θα σας μιλήσω τώρα. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτό. Λοιπόν, φαντάζομαι βλέπετε όλη την παρουσίαση μου. Λοιπόν, όπως έχω αναφέρει, η Taps and Spaces έχει αναλάβει την ανάπτυξη της πλατφόρμας και το προγραμματιστικό κομμάτι, τέλος πάντων, του έργου. Έχουμε στενή συνεργασία με 3 κύριους φορείς του έργου. Τη Miller Capital, η οποία είναι αυτή που έχει την εργοδότηση.com, το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου, όπως επίσης και την Ernst Young μαζί με το UNRF που έχουν αναλάβει το θέμα της έρευνας. Η πλατφόρμα βασίζεται πάνω στους 3 πυλώνες που έχουμε αναφέρει και πιο πριν. Ο ένας ο πυλώνας είναι το employment και recruitment που έχει να κάνει μαζί με την εργασία, το εργασιακό κομμάτι. Το accommodation integration όσον έχει να κάνει μαζί με την ενσωμάτωση των εργοδοτούμενων στην Κύπρο και το learning space. Η συσχέτιση που έχουν οι 3 φορείς μαζί με αυτούς τους πυλώνες είναι ότι μέσω της εργοδότησης και της Miller Capital λαμβάνουμε υποστήριξη και feedback όσον έχει να κάνει μαζί με το employment και recruitment section της πλατφόρμας. Από την Ernst Young μαζί με το UNRF λαμβάνουμε υποστήριξη και feedback για το accommodation και το integration κομμάτι. Και το learning space είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι, τέλος πάντων, το οποίο έχει αναλάβει την ανάπτυξή του το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Στην ουσία, το employment και recruitment μαζί με το accommodation και το integration είναι κομμάτι το οποίο θα μπορεί ο κάθε χρήστης να χρησιμοποιήσει μέσω της πλατφόρμας απευθείας, ενώ το learning space είναι κάτι το οποίο ναι μεν είναι ξεχωριστό κομμάτι, όμως θα καθοδηγείται ο χρήστης στο learning space για να μπορεί να διαλέξει τα διάφορα courses και ούτω καθεξής. Το σημαντικό κομμάτι που θέλω να αναφέρω στην πλατφόρμα είναι ότι θα χρησιμοποιηθεί ένας αλγόριθμος ο οποίος με το που δημιουργήσει ένας εργοδοτούμενος, για παράδειγμα, έναν προφίλ, ένα CV, ο σκοπός είναι βάσει
των πεδίων που θα λαμβάνει η πλατφόρμα από τον χρήστη όσον έχει να κάνει μαζί με την εμπειρία του, το skill set του και το καθεξής, να τον ματσάρει, ας το πούμε, με διάφορα job listing και vacancies και courses ταυτόχρονα, έτσι ώστε να είναι ένα tailored made experience. Ο απότερος σκοπός αυτός είναι, και αυτό είναι το κομμάτι που θα διαφοροποιήσει την πλατφόρμα τη δική μας με οποιοδήποτε άλλο κοινό job listing portal. Όσον έχει να κάνει με τα deliverables μας, λοιπόν, έχουμε προχωρήσει και έχουμε τελειώσει τα system specifications, τα οποία είναι η αρχιτεκτονική και το technical documentation της πλατφόρμας, το πώς θα χτιστεί. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο design stage της πλατφόρμας και πιο συγκεκριμένα το low fidelity, το οποίο low fidelity είναι η αρχιτεκτονική και το πώς θα ορίζεται το κάθε user flow. Και μετά θα προχωρήσουμε στο high fidelity, το οποίο είναι εκεί που παίρνει μορφή, ζωή και χρώμα, ας το πούμε, η πλατφόρμα. Τέλος, θα προχωρήσουμε με το manual, το actual development του κομμάτι της πλατφόρμας και την πιλωτική φάση μαζί με το test και το review και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί, έτσι ώστε να ετοιμαστεί η πλατφόρμα να βγει live. Να σημειώσω επίσης ότι είναι εδώ που θα πάρει ζωή, τέλος πάντων, η ένωση του Learning Space μαζί με την πλατφόρμα. Επίσης, η γενική εικόνα, το πώς χτίζεται η πλατφόρμα, είναι ότι όλη η έρευνα και ό,τι εμφανιστεί μέσα από την κάθε έρευνα του έργου διοχετεύεται προς το χτίσιμο της πλατφόρμας, έτσι ώστε να αντιπεξέλθει στους σκοπούς που θέλουμε να πετύχουμε. Όσον αφορά την πρόοδο, έχω βάλει 4 κύρια screenshots, ας το πούμε, από τον design μέχρι στιγμής, για το λόγο ότι δεν υπάρχει αρκετός χρόνος για να το δείξω σε όλους όλη την πρόοδο. Και εδώ έχουμε την πρώτη οθόνη, η οποία είναι εδώ που μπορεί κάποιος να κάνει register και να κάνει join σαν απλός χρήστης και να προχωρήσει στην πλατφόρμα. Εδώ έχουμε την δημιουργία του Virtual CV, η οποία τέλος πάντων είναι εδώ που μπορεί κάποιος να δημιουργήσει το CV του και στην τελική να πάρει τα παιδιά αυτή η πλατφόρμα και να ενώσει τον υποψήφιο με τη δουλειά που θέλει. Εδώ έχουμε μια βασική μορφή, αρχική μορφή θα έλεγα, για τον χρήστη ο οποίος ψάχνει δουλειά και θα θέλει να κάνει apply και να βρει οτιδήποτε άλλο πληροφορίες χρειάζεται. Και εδώ έχουμε έναν ακόμη εξίσου σημαντικό κομμάτι της πλατφόρμας, το οποίο είναι το dashboard για τον εργοδότη, που στην ουσία εδώ θα μπορεί μέσω του διαχειριστικού να εκτελέσει ό,τι λειτουργία χρειάζεται και να έχει ό,τι είδος reporting χρειάζεται για το πόσες θέσεις υπάρχουν, πόσες μπορεί να χρησιμοποιήσει ακόμη, ποιοι αιτητές έχουν κάνει αίτηση στις δουλειές του και ούτω καθεξής. Να σημειώσω ότι ακόμα είναι ένα work in progress το design και στην ουσία χτίζεται καθώς το project προχωρά. Εδώ επίσης έχω βάλει ένα link για το Figma Design, το οποίο είναι όλο μαζί. Αν χρειαστεί στο τέλος και υπάρχει κάποια απορία, θα μπορώ να το ανοίξω. Σας ευχαριστώ και είμαι έτοιμο να δεχτώ και εγώ ερωτήσεις. Ευχαριστούμε, Ελισάνδρε. Να προχωρήσουμε με την κυρία Αδαμαντίνη Περατικού. Είναι Academic Coordinator of Wireless Communication Systems στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Κυρία Περατικού. Καλησπέρα για μένα. Με θέλω και να κάνω την οθόνη. Οκ, φαντάζομαι βλέπετε την οθόνη, σωστά. Ωραία. Καλησπέρα για μένα. Θέλω να εξηγήσω γενικά το ρόλο του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου στο συγκεκριμένο project και από την πλατφόρμα του Learning Spaces τι έχει ήδη χτίσει. Βέβαια, χρειάζεται κάποια άλλη δουλειά γιατί περιμένουμε ακόμα και το input από τους εταιρείες τεχνολογίας με την έρευνα που τρέχει. Οπότε πάμε να δούμε την πλατφόρμα.
Ο ρόλος του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου είναι βασικά να αναπτύξει το περιβάλλον του learning space, το οποίο θα προσφέρει δύο μεθόδους διδασκαλίας. Την σύγχρονους και την ασύγχρονους. Την ασύγχρονους διδασκαλία για σκοπούς self-paced, να το πούμε, training, και τη σύγχρονους για τη διδασκαλία με την παρουσία κάποιου είτε εκπαιδευτή, είτε επίσης η σύγχρονος θα χρησιμοποιείται και για το interviewing κτλ. Εδώ πέρα βλέπουμε κάποια από τα screenshot του learning space και τον design πώς θα είναι ένα περίπου. Όπως σας είπα πριν και ο Λίσανδρος, ο χρήστης βασικά θα μπαίνει πρώτα στην πλατφόρμα του Instant, τη γενική πλατφόρμα που χτίζεται, και από εκεί θα προωθείτε στο learning space. Στο learning space, όπως βλέπουμε και στην εικόνα εδώ πέρα, θα απαιτείται από το χρήστη και πάλι να κάνει ένα δεύτερο login. Τα privileges δίνονται ανάλογα με τα subscription και τα λοιπά που θα δοθούν από την κύρια πλατφόρμα του Instant. Και βλέπουμε και εδώ πέρα κάποια παραδείγματα, courses που, για παράδειγμα, μπορούν να προσφέρονται. Τα συγκεκριμένα παραδείγματα courses είναι dummy courses. Τα τελικά μαθήματα θα είναι πιο συγκεκριμένα ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε κλάδου. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε βάλει το table service και το hygiene, που είναι στην κατηγορία των σερβιτόρων, να το πούμε. Το learning space προσφέρει διάφορα activities ή να πούμε διαδραστικές δραστηριότητες τέλος πάντων που μπορούν να συμμετέχουν είτε οι υποψήφοι υπάλληλοι, είτε οι εργοδότες για να ελέγχουν την πορεία των υποψήφιων υπαλλήλων κτλ. Κάποια από αυτά που βλέπουμε είναι το chat, το forum, τα questionnaires, τα glossary στην αλφαβητική σειρά των λέξεων που έχουν να κάνουν με κάθε επάγγελμα κτλ. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα screenshot από ένα παράδειγμα μαθήματος που έχουμε στήσει. Βασικά, το κάθε μάθημα θα έχει συγκεκριμένες πληροφορίες, όπως βλέπουμε και στην εικόνα, το training module profile, τα learning outcomes, το training description, τα learning resources που χρειάζονται. Μπορεί, για παράδειγμα, ένα self-paced material, που μπορεί, για παράδειγμα, να είναι ένα βίντεο, το οποίο θα πρέπει να το δει ο χρηστής, ο υποψήφιος, για μια συγκεκριμένη θέση εργασίας. Θα πρέπει να δει το συγκεκριμένο βίντεο και να δώσει κάποιες απαντήσεις σε ένα quiz, για παράδειγμα. Το training material execution και το assessment, που είναι η αξιολόγηση, η οποία αξιολόγηση χρειάζεται όχι μόνο για την αξιολόγηση κατά πόσο κατάλαβαν το βίντεο ή κατά πόσο κατάλαβαν το συγκεκριμένο course, αλλά επίσης και για να μπορούν μετά να διαχωριστούν οι υποψήφοι είτε με σειρά ποιος, για παράδειγμα, είχε τον καλύτερο βαθμό σε ένα συγκεκριμένο μάθημα, ή και για να καθοριστεί η ανάγκη από κάποιον υποψήφιο να λάβει extra training, να το πούμε. Εδώ πέρα βλέπουμε την αξιολόγηση που είπαμε. Για την αξιολόγηση υπάρχουν διάφορες επιλογές που προσφέρονται από το Learning Space. Μπορείτε να είναι multiple choice questions, είτε mix and match questions, είτε true or false κτλ. Interview. Είτε ερωτήσεις από τον εκπαιδευτή, για παράδειγμα, που είναι live. Και βλέπουμε το scoring στο Learning Space. Παρέχεται τη δυνατότητα να γίνεται το scoring είτε με αλφαβητική σειρά, είτε με βάση τη βαθμολογία από την ψηλότερη στη χαμηλότερη. Και προσφέρονται και διάφορα visualization tools για καλύτερη ευκολία και στον εκπαιδευτή και για τους εργοδότες, για να μπορούν να ξεχωρίσουν, για παράδειγμα, ότι οι 5 πρώτοι, για παράδειγμα, αν για κάποια θέση εργασίας χρειαζόμαστε 5 εργαζομένους, τότε θα ξέρουμε ότι οι 5 με τον καλύτερο βαθμό θα είναι αυτοί που θα προχωρήσουν σε interview ή που θα πάρουν τη θέση κτλ. Όπως βλέπετε, τα visualization tools είναι τα διάφορες μορφές γραφήματα και η χρήση badges
για να μπορεί ο κάθε εκπαιδευόμενος να ξέρει σε ποιο σημείο, σε ποιο level είναι, να το πούμε, μέχρι να ολοκληρώσει το συγκεκριμένο μάθημα. Αυτά λοιπόν από μένα. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, είμαι έτοιμη να τις δεχτώ. Λοιπόν, αν έχουμε κάποια ερώτηση, να τη δούμε. Διαφορετικά, να ευχαριστήσουμε όλους τους συμμετέχοντες για την σημερινή τους συμβολή σε αυτή τη συζήτηση για ένα πραγματικά πρωτοποριακό έργο, μια πραγματικά πρωτοποριακή ιδέα για το Instant. Η πλατφόρμα που θα έρθει να προσφέρει λύσεις για τις ανάγκες σε δύο πολύ βασικούς τομείς που αποτελούν και την ραχοκοκαλιά της κυπριακής οικονομίας και που δεν είναι άλλος από αυτόν του τουρισμού και της φιλοξενίας, βασικές υπηρεσίες για την Κύπρο ειδικά. Στην περίπτωση που οποιοδήποτε από τους συμμετέχοντες θέλει να έρθει σε επαφή με οποιονδήποτε από τους υπόλοιπους συμμετέχοντες, να νιώσει άνετα να το κάνει οποιαδήποτε στιγμή. Και να σας ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά για τη συμμετοχή σας σε αυτή τη συζήτηση. Είμαστε στη διάθεσή σας. Όπως βλέπω, δεν υπάρχουν ερωτήσεις προς το παρόν. Αν δεν υπάρχουν, να δώσουμε άλλα 2-3 δευτερόλεπτα. Από ό,τι βλέπω, δεν υπάρχει κάτι. Είναι επειδή ήσασταν όλοι κατατοπιστικοί γι' αυτό. Παίζει μεγάλο ρόλο η ανάλυση του καθενός από τους συμμετέχοντες. Οπότε, προφανώς είχατε καλύψει όλα τα topics στις παρουσιάσεις σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Νιώστε άνετα να έρθετε σε επαφή ή επικοινωνία με οποιονδήποτε από τους συμμετέχοντες θέλετε. Να σας ευχηθώ λοιπόν καλή συνέχεια, αφού δεν υπάρχει κάτι άλλο.